Και θα ξεκινούσαμε και στην ώρα μας, αλλά έχουμε ένα θέμα με τα φώτα, δεν ξέρει κανείς πώς να σβήσει αυτά τα άσπρα φώτα γύρω-γύρω. Και περιμέναμε να έρθει ο άνθρωπος που ξέρει πώς σβήνουν τα φώτα, αλλά δεν έρχεται. Και έτσι είπαμε να αρχίσουμε με τις φωταψίες. Αυτά είναι και τα ωραία τέτοιων συνευρέσεων. Αλλιώς θα το κάνουμε πιο επαγγελματικά, αλλά δεν νομίζω ότι θα ήταν πιο ωραία. Καλώς βρεθήκαμε λοιπόν στη Βρύση, ξανά, μετά από 2 χρόνια. Όχι, με τρελαίνει. Όχι, πρώτο αυτό. Παράγκληση, ρε. Μα εσύ που δεν πατάς στη γη, καν την ψυχή μου να πετάξει. Με ένα αερόστατο να πάμε στο φεγγάρι, ένα αεράκι να μας πάρει, φωτιά και αέρας να κάνουμε δική μας τη μικρή ζωή μας. Είναι η καρδιά μου μια αυλή σε ένα κελί πόλο μικραίνει. Μα εσύ που έχεις το κλειδί, έλα και πες μου το γιατί. Σε κάποια θάλασσα ο ήλιος τη ζεσταίνει, το όνειρό μου ξαποσταίνει. Νερό και αρμύρα να κάνουμε δική μας τη μικρή ζωή μας. Κι αν είναι οι νότες και οι λέξεις αφελείς,